Νερό. Είναι ο πολυτιμότερος θησαυρός μας. Γι' αυτόν τον λόγο έχει ξεκίνησει ένα ειδικό διεθνές πρόγραμμα αφιερωμένο στη διασφάλιση των πόρων πόσιμου νερού που διαθέτουμε. CC Waters. CC Waters. The CC Water Project is a program. CC Water is acronym For the project Climate change. Climate change. Climate change impact on drinking Water supplies. The climate change. and the impact. and the impact on water supply. Πώς επηρεάζει η κλιματική αλλαγή την παροχή πόσιμου νερού? Πώς επηρεάζουν οι χρήσεις γης το πόσιμο νερό μας? Αυτές είναι οι ερωτήσεις που ερευνούν επιστήμονες διάφορων κλάδων κατά τη διάρκεια του τριετούς ερευνητικού έργου CC Waters. Je weiter wir in Südeuropa Untersuchungen durchgeführt. Όσο περισσότερες έρευνες διεξάγουμε στην Νότια Ευρώπη, τόσο σαφέστερα προκύπτει ότι η θερμοκρασία αυξάνεται κατά 3 βαθμούς Κελσίου, ακόμα και 3,5 βαθμούς στο νότο. Gleichzeitig damit verbunden, Ταυτόχρονα, η αύξηση αυτή συνδέεται με αλλαγές στις βροχοπτώσεις. je wir uns Richtung Süden Όσο νοτιότερα πάμε, τόσο σημαντικότερη είναι η μείωση των κατακρημνήσεων. Η ξύρανση του εδάφους επιφέρει κινδύνους. Συχνά το αποτέλεσμα είναι πυρκαγιές στα δάση. Ακραία καιρικά φαινόμενα, όπως άνεμος, έντονες βροχοπτώσεις και πλημμύρες, απειλούν και αυτά την ασφάλεια του πόσιμου νερού μας. im Hinblick auf extrem. Σχετικά με αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα, τα κλιματικά μοντέλα παρουσιάζουν τόσο μεγάλες αβεβαιότητες που οι αξιόπιστες προβλέψεις δεν είναι δυνατές. Το ερώτημα κατά πόσο θα αυξηθούν οι πλημμύρες δεν μπορεί να απαντηθεί. Αλλά εάν υποθέσουμε ότι θα αυξηθεί η εξάτμιση και θα μειωθούν οι βροχοπτώσεις σε σχέση με τα συνήθεια επίπεδά τους στο νότο, τότε οι υδατικοί πόροι της Νότιας Ευρώπης μπορεί να δεχτούν πίεση. Dann ist mit einem gewissen Wasserstress in den südlichen Regionen Europas durchaus zu rechnen. Το CC Waters αποτελεί μέρος του προγράμματος Southeast Europe και χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης. Στο έργο μας, CC Waters, συμμετέχουν 18 εταιρείες από 9 χώρες της Κεντρικής και Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Στόχος μας είναι να εξετάσουμε τις περιοχές που είναι σημαντικές για την παροχή νερού και τις κλιματικές αλλαγές και να υπολογίσουμε την παροχή και τη διαθεσιμότητα του νερού στις περιφέρειες, τόσο σε υπόγεια ύδατα, όσο και σε πηγές για το έτος 2100. Η πεδιάδα της Λιουμπλιάνας είναι μία από τις περιοχές έρευνας για το έργο CC Waters. Όπως μπορείτε να δείτε γύρω μου, η περιοχή είναι επίπεδη. Εδώ διαμορφώνεται μία φυσική λεκάνη απορροής υδατικών πόρων.
Από εδώ αντλούμε τα υπόγεια νερά της περιοχής, καθώς διαθέτουμε 4 εγκαταστάσεις ίδρυυσης, εξασφαλίζοντας έτσι τη δημόσια παροχή νερού για τους κατοίκους της περιοχής, με απολύψεις νερού γύρω στα 1.200 λίτρα ανά δευτερόλεπτο. Με αυτόν τον τρόπο τροφοδοτούμε με νερό τόσο τους κατοίκους της Λιουμπλιάνας, όσο και των γύρω περιοχών. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε 25 μέτρα κάτω από το έδαφος, μέσα στο παλαιότερο φρεάτιο ίδρυυσης της Λιουμπλιάνας, το οποίο είναι 110 χρόνια σε λειτουργία και χρησιμοποιείται ακόμη. Εδώ γίνεται η άντληση των υπόγειων νερών, τα οποία διοχετεύονται απευθείας στο σύστημα ίδρυυσης της πόλης, χωρίς να υποστούν καμία επεξεργασία, με αποτέλεσμα εμείς να πίνουμε φυσικό νερό. Οι περισσότερες βιομηχανίες σήμερα κατασκευάζουν δικές τους γεωτρήσεις και ιδρυυτικές εγκαταστάσεις, αξιοποιώντας έτσι προς όφελός τους τους υπόγειους υδατικούς πόρους, ανεξάρτητα από το αστικό δίκτυο διανομής νερού. Επίσης, υπάρχουν πολλές ιδιωτικές γεωτρήσεις, οι οποίες ενδέχεται να καταστήσουν προβληματική τη διανομή του διαθέσιμου νερού στους καταναλωτές στο μέλλον. Αναμένουμε ότι το αποτέλεσμα θα είναι η δημιουργία σχεδίων ασφάλειας. Πώς παραδείγματος χάρη θα λειτουργούσε η δημόσια εταιρεία ίδρυυσης σε διαφορετικές κλιματικές συνθήκες και ιδίως σε συνθήκες παρατεταμένων ή σφοδρών βροχοπτώσεων και καταιγίδων, οι οποίες επηρεάζουν σε μεγάλο βαθμό την ποιότητα των υπόγειων υδατικών πόρων. Και από την άλλη, πώς θα λειτουργούσε σε παρατεταμένα διαστήματα ανομβρίας που έχουν ως αποτέλεσμα την έλλειψη υπόγειων νερών. Είναι εμφανές ότι η κλιματική αλλαγή μπορεί να επηρεάσει τόσο την ποιότητα όσο και την ποσότητα του νερού. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι σε μεγάλα διαστήματα ανομβρίας και ακραίων καιρικών συνθηκών έχουμε έλλειψη σε αποθέματα νερού, ενώ εξαιτίας των πλημμυρών που ενδέχεται να ακολουθήσουν, η ποιότητα του νερού ενδέχεται να υποστεί αλλίωση. Το περιβάλλον δεν απειλείται μόνο από τις ακραίες συνθήκες, αλλά και από τον άνθρωπο. Κοντά στην ακτή και όχι μακριά από τη Θεσσαλονίκη, οι αγρότες αντλούν υπερβολικές ποσότητες νερού για άρδευση. Θαλασσινό νερό εισδύει στο έδαφος, αχρηστεύοντάς το για γεωργική χρήση. Παρεμφέρει προβλήματα υπάρχουν και στην ενδοχώρα. Αν δείτε πίσω μου, βρίσκεται η λίμνη της Κορώνιας, όπου μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι το νερό έχει εξαφανιστεί. Ένας από τους λόγους είναι οι πολλές γεωτρήσεις και οι εκτεταμένες αρδεύσεις που έκαναν οι αγρότες στην περιοχή. Έτσι, η Ελλάδα ανοίγει νέους δρόμους στην άρδευση. Η λέξη κλειδί είναι ανακύκλωση. Είναι κοινώς αποδεκτό ότι οι εκροές από τις εγκαταστάσεις επεξεργασίας λιμάτων μετά από κατάλληλη επεξεργασία θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν ως μια ανανεώσιμη πηγή υδατικών πόρων, αντικαθιστώντας έτσι το νερό που λείπει για γεωργική χρήση. Παρόλο που μια χώρα όπως η Σερβία είναι πλούσια σε υδατικούς πόρους, διαθέτει ευάλωτους υδροφορείς και υδρευτικό σύστημα, πράγμα το οποίο μπορεί να οδηγήσει στην έλλειψη νερού για τις μελλοντικές γενιές. Χάρη στο ερευνητικό έργο CC Waters, δόθηκε η δυνατότητα στο Πανεπιστήμιο του Βελιγραδίου να εγκαταστήσει ένα νέο σύστημα παρακολούθησης σε κάποιες σημαντικές πηγές. Σε καταδύσεις που πραγματοποιήσαμε σε διάφορα σπήλαια, οι ερευνητές μας ερεύνησαν ήδη μερικά από αυτά σε βάθος 70 μέτρων και στη συνέχεια εξήγαγαν συμπεράσματα. Τα αποτελέσματα αυτά θα χρησιμεύσουν σε μια ενδεχόμενη αξιοποίηση των πηγών αυτών, είτε μέσω άντλησής τους, είτε μέσω άλλων τεχνητών μεθόδων υδρολειψίας που θα μπορούσαμε να σχεδιάσουμε μετά το πέρας αυτού του προγράμματος.
Τα ωφέλη που θα προκύψουν από αυτή τη δραστηριότητα θα είναι άμεσα για τους χρήστες του νερού. Εμείς θα συνεχίσουμε να παρακολουθούμε την τάση βιωσιμότητας των τωρινών και μελλοντικών υδατικών πόρων, κυρίως όσον αφορά τις ποσότητες του νερού. Η Νότια Ρουμανία είναι μια άγονη και ανεκμετάλλευτη περιοχή, χωρίς βιομηχανία ή τουρισμό. Η παροχή νερού τείνει να εκλείψει. Ένα ενδεικτικό φαινόμενο των επιπτώσεων που επιφέρει η κλιματική αλλαγή στο περιβάλλον καταδεικνύεται στην περιοχή αυτή, η οποία παλαιότερα ονομαζόταν ζωντανό νερό, ενώ τώρα, όπως μπορούμε να δούμε, είναι τελείως αποξηραμένη. Η μελέτη μας κατέδειξε ότι από το 1972 έως το 2002 η στάθμη του νερού μειώθηκε κατά 4 μέτρα. Εδώ τα αποθέματα νερού δεν επαρκούν για όλο τον πληθυσμό. Το νερό είναι και θα παραμένει να είναι μεγάλο πρόβλημα για την Νότια Ρουμανία. Το οικοσύστημα δεν προστατεύεται από τους κατοίκους. Σε αυτήν την περιοχή, όπου η ρύπανση μεταφέρεται άμεσα στον υδροφόρο ορίζοντα, ένα από τα κύρια προβλήματα που αντιμετωπίζουμε είναι η ευαισθητοποίηση των κατοίκων για την ανάγκη της κατασκευής ενός σταθμού απορριμμάτων. Σε αντίθετη περίπτωση, η ρύπανση θα επεκταθεί σταδιακά πέρα από αυτήν την περιοχή και ίσως με την πάροδο του χρόνου φτάσει και στις γύρω περιοχές. Το 80% του πόσιμου νερού στη Βουλγαρία προέρχεται από τα δάση μας. Γι' αυτό και τα δάση είναι ο σημαντικότερος παράγοντας στον οποίο οφείλεται η διαθεσιμότητα του πόσιμου νερού. Εδώ και 30-35 χρόνια έχουμε αντιδιαβρωτικές καλλιέργειες στους πρόποδες των βουνών. Εάν δεν υπήρχε αυτή η δασική βλάστηση, τότε, με την πρώτη έντονη βροχόπτωση, ολόκληρο το επιφανειακό στρώμα του εδάφους και στη συνέχεια, και αυτά τα πολύ μαλακά πετρώματα θα κατέληγαν στον ποταμό. Με άμεσες επιπτώσεις στην αλλίωση της ποιότητας του νερού των ποταμών, αλλά και την πρόκληση πλημμυρών και μεγάλων ζημιών στα αστικά κέντρα και τις κοινότητες που βρίσκονται κοντά στον ποταμό. Τα άμεσα μέτρα που μπορούμε να πάρουμε είναι ο κατάλληλος και ο έγκαιρος σχεδιασμός για την πρόληψη των ασθενειών και την καταπολέμηση των παρασίτων της δασικής βλάστησης, καθώς και για την πρόληψη των δασικών πυρκαγιών. Επίσης, ερευνούμε τη δυνατότητα εισαγωγής νέων ειδών, τα οποία προσαρμόζονται πιο εύκολα σε υψηλότερες θερμοκρασίες και σε συνθήκες μεγαλύτερης ανομβρίας. Προσπαθούμε να συλλέξουμε ποικιλίες αυτοχθόνων ειδών, τα οποία προσαρμόζονται ευκολότερα στις νέες κλιματικές συνθήκες.
Βρισκόμαστε στην περιοχή του Ράξ. Αυτή η περιοχή τροφοδοτεί με νερό την πόλη της Βιέννης. Έχουμε συλλέξει πολλά μετεωρολογικά δεδομένα σχετικά με τη θερμοκρασία, τις βροχοπτώσεις και την επιφανειακή απορροή. Είμαστε τυχεροί εδώ στην Αυστρία, γιατί οι έρευνες δείχνουν ότι οι συνθήκες στις περιοχές που μας ενδιαφέρουν δεν θα αλλάξουν μέχρι το 2050. Και συνυπολογίζοντας ακόμα και την ασάφεια των προβλέψεων, η αλλαγή στις βροχοπτώσεις θα είναι ελάχιστη μέχρι το 2100. Και έτσι παραμένει, σε συνδυασμό με τη βιώσιμη διαχείριση των δασών, με βάση διάφορες δοκιμές, όπως είναι τα πειράματα τεχνητής βροχής. Μελετούμε τις επιπτώσεις των δασών στην διήθηση του νερού της βροχής και αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε 6 πειράματα τεχνητής βροχής για να προσομοιώσουμε τις έντονες βροχοπτώσεις. Πρώτα αναζητούμε τις επωνομαζόμενες αντιπροσωπευτικές τοποθεσίες. Τοποθετούμε αισθητήρες υγρασίας για τη μέτρηση της υγρασίας του εδάφους πριν, κατά τη διάρκεια και μετά το πείραμα. Με τα δεδομένα που συλλέγουμε, έχουμε μια ένδειξη του βάθους στο οποίο φτάνει ο κορεσμός σε νερό. Η διήθηση είναι σημαντική για εμάς ως παρόχους νερού, γιατί μπορούμε να υπολογίσουμε πόσο νερό μπορεί να έχουμε διαθέσιμο στο μέλλον. Η επιφανειακή απορροή είναι ενδιαφέρουσα, γιατί γνωρίζουμε ποια μέτρα προστασίας κατά των πλημμυρών πρέπει να ληφθούν. Αυτή είναι η λίμνη Ράνα, της νήσου Τρες. Είναι μοναδική, καθώς είναι μια μεγάλη καρστική λίμνη, η οποία χρησιμοποιείται για την παροχή νερού τόσο στην νήσο Τρες, όσο και στην νήσο Ροσίν. Ο συνολικός μόνιμος πληθυσμός των δύο αυτών νήσων ανέρχεται σε 11.500 κατοίκους, ενώ κατά τη διάρκεια της θερινής τουριστικής περίοδου ο πληθυσμός τριπλασιάζεται ή και τετραπλασιάζεται. Ένα από τα προβλήματα που έχουν προκύψει είναι η πτώση της στάθμης της λίμνης, καθώς λαμβάνοντας υπόψη πως ένα μεγάλο ποσοστό του νερού, περίπου το 35%, προέρχεται από τις βροχοπτώσεις, μέσω των οποίων το νερό απορρέει απευθείας στη λίμνη. Και εμείς συνεχίζουμε να καταναλώνουμε τα υδατικά αποθέματα αλόγιστα, ακόμα και τις χρονιές που έχουμε λίγες βροχοπτώσεις. Είναι φυσικό επόμενο ότι η στάθμη της λίμνης να πέφτει αισθητά. Εάν η στάθμη του νερού φτάσει στα 2 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας, τώρα είναι στα 12,5 μέτρα, το αποτέλεσμα θα είναι η είσδυση του θαλασσινού νερού στη λίμνη, καθιστώντας το νερό μη πόσιμο πλέον. Τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας, της συλλογής στοιχείων και της ανάπτυξης προτύπων θα μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε τις επιπτώσεις και να μάθουμε εάν η υπεράντληση και η κακή χρήση αυτού του πόρου μπορεί να θέσει σε κίνδυνο την ύπαρξή του. Το πρόγραμμα CC Waters αποτελεί για την Ιταλία και την ευρύτερη περιοχή της μια ευκαιρία για να μελετήσουμε τις επιπτώσεις που επιφέρει η κλιματική αλλαγή στην ποιότητα και την ποσότητα του νερού σε έναν από τους κύριους υδροφορείς της Νότιας Ιταλίας. Μέσα από το πρόγραμμα αυτό προσδιορίζουμε πιθανές τεχνικές λύσεις οι οποίες θα μας επιτρέψουν να κατηγοριοποιήσουμε τους υδατικούς πόρους, ούτως ώστε να γνωρίζουμε ποιοι θα στερέψουν εξαιτίας της κλιματικής αλλαγής και ποιοι θα εξαντληθούν εξαιτίας ίσως της υδρολειψίας. Έχει τεθεί σε εφαρμογή ένα μοντέλο προσομοίωσης έτσι ώστε στο μέλλον να βελτιστοποιήσουμε την άντληση των υπόγειων νερών. Sand dunes, name is Nier. This area is very suitable to show The climate change.
Ένα θέμα που απασχολεί την επικαιρότητα και στην Ουγγαρία είναι η κλιματική αλλαγή, καθώς αντιμετωπίζουμε διάφορα προβλήματα στη διαχείριση των αποθεμάτων του πόσιμου νερού και του νερού γενικότερα. Μία από τις αιτίες είναι και τα απίστευτα καιρικά φαινόμενα, όπως οι σφοδρές βροχοπτώσεις ή οι παρατεταμένες περίοδοι ανομβρίας, που οδηγούν σε μεγάλα διαστήματα ξηρασίας και επιφέρουν προβλήματα σε όλη τη χώρα. Το κλίμα, η ίδρυυση, τα μετεωρολογικά ραντάρ ή το οικοσύστημα των παιδινών περιοχών αποτελούν επίσης διαφωτιστικά πεδία μελέτης. Οι φοιτητές που συμμετέχουν στο έργο θα ενσωματώσουν αυτή την εμπειρία στις μελέτες τους. Τις τελευταίες μέρες προβλήθηκαν κάποιες παρουσιάσεις από ειδικούς, στις οποίες ενημερωθήκαμε για την κλιματική αλλαγή και για το πώς μπορούν οι ειδικοί να προβλέψουν τις επιπτώσεις που επιφέρει η αλλαγή αυτή στις βροχοπτώσεις, τη θερμοκρασία και ούτω καθεξής. Ενημερωθήκαμε επίσης και για την ίδρυυση. Ουσιαστικά είναι ένας γρίφος, καθώς καλούμαστε να εφεύρουμε νέες μεθόδους πλέον, καθώς δεν υπάρχουν αρκετές λύσεις. Τουλάχιστον βρισκόμαστε στη σωστή κατεύθυνση για να τις βρούμε. Είναι πλέον θέμα σκέψης. Ιδιαίτερα σημαντικό για μένα είναι να λαμβάνετε περισσότερο υπόψη το ζήτημα του πόσιμου νερού στο σχεδιασμό. Είναι ένα πολύ ευρύ ζήτημα που συμπίπτει με το ζήτημα της χρήσης. Ein großes Thema sind. Η διασφάλιση της ίδρυυσης συνδέεται πάντα με τις κοινωνικο-οικονομικές πτυχές των αγορών και την τιμολόγηση του νερού. Στο παρελθόν, το νερό δεν θεωρούνταν πόρος που σπανίζει. Τώρα, βιώσιμη διαχείριση αυτού του πόρου σημαίνει περισσότερη υπευθυνότητα εκ μέρους των καταναλωτών. Οι μελέτες σχετικά με τις κλιματικές αλλαγές πάντα αφορούσαν μεγάλες περιοχές. Τώρα το CC Waters παρουσιάζει μελέτες επιπτώσεων σε στοχευμένες περιοχές υδρολειψίας. Πρόκειται για ένα από τα πολλά πλεονεκτήματά του. Ένα άλλο πλεονέκτημά του είναι ότι διάφορα επιστημονικά πεδία και μέθοδοι μπορούν να συνυπάρχουν, ώστε το έργο να κατανεμηθεί μεταξύ των διαφόρων εταιριών. Επομένως, να επιτευχθεί πρόοδος εργασιών που δεν θα ήταν εφικτή από κάθε έναν μόνο του.